Μέσα στο διώχνει μαγικά. Δυνατό χειροκρότημα για την κυρία Διαμαντή Αφροδίτη και τον κύριο Γεωργίου Αλέξανδρο. Θα χορέψουν για μας βιενέζικο βάλς. Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through a silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Once upon a Ένα πάρα πολύ δυνατό χειροκρότημα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την κυρία Διαμαντή Αφροδίτη με τον δάσκαλο της τον Αλέξανδρο για το πάρα πολύ όμορφο βάζ που χόρεψαν για μας. Μέσα στο κλίμα και μέσα στο ρομαντισμό και τη χαρά των Χριστουγέννων.